Συντρόφισσες και σύντροφοι, κλείνουμε μια τετραετία διακυβέρνησης έτσι από τη Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη, η οποία αποδείχθηκε ιδιαίτερα σκληρή απέναντι στους εργαζόμενους και τα φτωχά λαϊκά στρώματα. Οι νεοφιλελεύθεροι του Μητσοτάκη πήραν τη σκυτάλη από την άθλια μνημονιακή πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ και συνέχισαν έτσι αυτό το έργο, συνέχισαν οικοδομώντας και διευρύνοντας ακόμα περισσότερο το νέο σύστημα εκμετάλλευσης. Ανέφερε κοινά και κάποια πράγματα στην αρχή. Να επισημάνω μόνο δύο σημεία σε αυτό. Ένα, πέρα από τους χαμηλούς μισθούς, από τη δημιουργία των εργαζομένων παύλα φτωχών και την τρομακτική φτωχοποίηση του πληθυσμού, την ακρίβεια, τη φτώχεια κτλ., έχουμε και μια τεράστια ιδεολογική επίθεση συνολικά απέναντι στην εργατική τάξη. Υπάρχει μια προσπάθεια επί της ουσίας να καταργηθεί ακόμα και η ίδια η έννοια της τάξης. Αυτό επιδιώκει η πλήρης προσπάθεια ατομικοποίηση των εργαζομένων και το πλήρες στήριγμα έτσι στον συνδικαλισμό. Αποκορύφωμα της επίθεσης αυτή την τετραετία απέναντι στους δικαιώματα των εργαζομένων αποτέλεσε ο αντεργατικός νόμος έκτρωμα του Χατζηδάκη. Τα βασικά του σημεία: 1. Η νομοθέτηση της 10ωρης εργασίας, η κατάργηση δηλαδή του κεκτημένου έτσι με αιματοβαμμένους αγώνες παγκοσμίως του 8ωρου, η κατάργηση των προσαυξήσεων για τις υπερορίες και η επέκταση του ορίου, ας πούμε, του πόσους υπερορίες μπορούν να κάνουν οι εργαζόμενοι μέσα σε ένα χρόνο, η προσθήκη και άλλων κλάδων στις λίστα με τα καταστήματα που μπορούν να ανοίγουν τις Κυριακές, τι σημαίνει αυτό, μαζί με το χτύπημα στο 8ωρο χτυπιέται και το πενθήμερο των εργαζομένων, και φυσικά έτσι ένας ασφυκτικός έλεγχος και το φακέλωμα των σωματείων και των συνδικαλιστών με τις απαγορεύσεις έτσι των απεργιών, με ηλεκτρονικές ψηφοφορίες, με πλήρη δικαιώματα έτσι τους εργοδότες να κλείνουν τα εργοστάσια όταν γίνονται απεργία κτλ. Το οργανωμένο τώρα συνδικαλιστικό κίνημα βρίσκεται σε μια βαθιά κρίση. Στη ΓΕΣΕΕ, την Γενική Συνομοσπονδία Εργατών στην Ελλάδα, η κρίση και οι αδυναμίες έχουν συμπυκνωθεί πάρα πολύ και ο έλεγχος ο οποίος επιβάλλει η αστική γραφειοκρατία την κατάσταση την κάνει όλο και χειρότερη, συμπαρασύροντας μαζί της και διάφορες ομοσπονδίες, σωματεία, συνδικάτα και ούτω καθεξής. Αυτό φάνηκε ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα στην κοινωνική έτσι έκρηξη μετά το έγκλημα στα Τέμπη. Στις 8 Μάρτη η ΓΕΣΕΕ δεν κάλεσε καν απεργία, με τη δικαιολογία ότι την επόμενη μέρα ξεκινούσε το συνέδριό της, στο οποίο ήταν καλεσμένοι και η Πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο Μητσοτάκης και όλα τα υπόλοιπα αστικά κόμματα. Αναγκάστηκε μια εβδομάδα μετά τελικά να βάλει απεργία στις 16 του Μάρτη, αλλά φυσικά πάλι δεν έκανε καμία προσπάθεια ούτε να οργανώσει την απεργία, ούτε να την προετοιμάσει, ούτε έτσι να συνεχίσουν οι αγώνες των εργαζομένων. Όσον αφορά τα αιτήματα τα οποία έθετε, προφανώς έμενε μόνο έτσι σε ένα γενικό καμία συγκάλυψη στο έγκλημα να τιμωρηθούν οι ένοχοι κτλ. Ούτε λέξη για τις ευθύνες της κυβέρνησης, επί της ουσίας δηλαδή συντασσόταν και αυτή στη γραμμή έτσι του Μητσοτάκη και των μνημονιακών, ότι φταίει ο Σταθμάρχης. Φυσικά επίσης κανένα αίτημα ενάντια στις ιδιωτικοποιήσεις για την ανάγκη εθνικοποίησης των σιδηροδρόμων και ούτω καθεξής. Το δικό μας βασικό καθήκον για την ανατροπή αυτής της κατάστασης και για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων μας είναι η ανασυγκρότηση και η ανασύνθεση του εργατικού κινήματος. Για την ανασυγκρότηση σημαίνει δομές αλληλεγγύης, ενότητα των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς, στους αγώνες, μορφές αυτοοργάνωσης, επιτροπές αγώνα, συμμετοχή περισσότερου κόσμου μέσα στα σωματεία, για να μπορέσουμε ξανά μέσα από αυτά τα όργανα με τα οποία έχουμε κάνει ένα σωρό κερδισμένους αγώνες, να συνεχίσουν να ξαναβρούν τη δύναμη που είχαν παλιότερα. Αυτό αποκτά και ακόμα ιδιαίτερη σημασία με την έννοια ότι όλες αυτές οι δομές βρίσκονται στο στόχαστρο της κυβέρνησης έτσι, και των μνημονιακών. Για την ανασύνθεση, απαραίτητη είναι η ενίσχυση και εκλογικά της ΟΚΔΕ και των παρατάξεών της. Όχι φυσικά για να γίνουμε απλά περισσότεροι, αλλά για να μπορούν να υπάρχει περισσότερο κόσμο στον αγώνα, να υπάρχουν περισσότεροι φοιτητές, περισσότεροι εργαζόμενοι στους χώρους δουλειάς, στις σχολές, να μπορούν έτσι να επεμβαίνουν, να παλεύουν ενάντια στην εργοδοτική αυθαιρεσία. Μετά τις εκλογές του 2019, σημειώναμε, δεν πρόκειται για ήττα ολοκληρωτική. Η ικανότητα της εργατικής τάξης να ανοίξει ένα νέο κύκλο αγώνων είναι ζωντανή παρά τα πλήγματα που έχει υποστεί. Νομίζω αποδειχθήκαμε αρκετά σωστοί σε αυτό το σημείο. Μέσα σε μια αρκετά δύσκολη τετραετία, συνολικά η εργατική τάξη και η νεολαία είχαν αρκετούς σημαντικούς αγώνες, είχαν νικηφόρους αγώνες και η οργάνωσή μας με τις δυνάμεις της, όπου μπορούσε σε αρκετές περιπτώσεις έπαιξε έτσι και πρωταγωνιστικό ρόλο. Για την πανδημία, κατά τη διάρκεια της καραντίνας, δεν μείναμε σπίτι όπως ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν μείναμε ενεργοί ή δυνατοί μέσα στο σπίτι όπως το ΚΚΕ και διάφορες άλλες οργανώσεις αριστεράς. Αντίθετα, ήμασταν από τις ελάχιστες οργανώσεις
που προσπάθησε έτσι στην πράξη να σπάσει τις φωτοαπαγορεύσεις, συνεχίσαμε να παλεύουμε απέναντι στην κυβέρνηση, απέναντι στην κοινοβουλευτικά πραξικοπήματα, συνεχίσαμε να παλεύουμε και να διεκδικούμε περισσότερα μέτρα έτσι, για τη δημόσια υγεία, μέτρα για την ουσιαστική προστασία του πληθυσμού. Συνεχίσαμε να παλεύουμε για να υπερασπιζόμαστε εργατικά δικαιώματα. Θυμίζω, κάποιοι ήμασταν εδώ εκείνο το διάστημα, ξεκινήσαμε αγώνα διαρκείας με την έναρξη της πανδημίας για την επαναπρόσληψη των απολυμένων εργαζομένων στη Λέσχη, στην εστία της Δόμπολης. Συνεχίσαμε επίσης, παίξαμε πρωταγωνιστικό ρόλο στην οργάνωση της απεργίας της Πρωτομαγιάς, που ήταν απαγορευμένη από την κυβέρνηση και από το ΚΚΕ έκανε εκείνες τις αστιότητες με τις στατικές συγκεντρώσεις ένα μέτρο ένας από τον άλλο. Συνεχίσαμε στην επέτειο του Πολυτεχνείου του 2020, ήμασταν αυτοί οι οποίοι είπαμε ότι πρέπει να σπάσουμε την χουντική απαγόρευση των διαδηλώσεων και μάλιστα το πληρώσαμε το τίμημα αυτό της καταστολής, γιατί ήμασταν από τους λίγους που αποφασίσαμε να βγούμε στον δρόμο. Αρκετοί εδώ μέσα ήμασταν εδώ στα Γιάννενα και είδαμε τι έγινε και έχουμε συλλήψεις και κατηγορίες έτσι στην πλάτη μας μετά από αυτό. Μετά την καραντίνα δεν μείναμε με σταυρωμένα χέρια, δεν σταματήσαμε τον αγώνα. Αντίθετα, προσπαθήσαμε έτσι να συμβάλλουμε στην έκφραση αυτής της αηδίας και του μίσους απέναντι έτσι στην κυβέρνηση και το Μητσοτάκη που ήδη είχε ξεκινήσει να εκφράζεται. Όσον αφορά τους αγώνες των φοιτητών, η παράταξή μας, η Σοσιαλιστική Σπουδαστική Πάλι, έπαιξε πρωταγωνιστικό ρόλο το Γενάρη του 2021 στο μαζικό αγώνα που δώσαν οι φοιτητές απέναντι στον νόμο Κεραμέως. Αυτός ο αγώνας, ο μαζικός αγώνας των φοιτητών, ήταν ιδιαίτερα σημαντικός γιατί συνέβαλε καθοριστικά στο να επεκτείνει έτσι τη φθορά της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Επίσης ανέδειξε τη βαναυσότητα του νόμου της Κεραμέως και τον απονομιμοποίησε έτσι στα μάτια όλης της κοινωνίας. Επίσης το σημαντικότερο έτσι αποτέλεσμα είναι ότι μέχρι και σήμερα, μετά από αυτές τις μαζικές κινητοποίησεις, η κανονική έτσι εγκατάσταση της πανεπιστημιακής αστυνομίας ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί. Όσον αφορά τους αγώνες έτσι για τα δημοκρατικά δικαιώματα και τις ελευθερίες, επίσης συμμετείχαμε έτσι αποφασιστικά σε ό,τι αγώνες γίνανε, στους αγώνες για τα δικαιώματα στους απεργούς πείνας, στους κρατούμενους απεργούς πείνας, στον Δημήτρη Κουφοντίνα, λίγο πιο πρόσφατα στον Γιάννη Μιχαηλίδη και μια σειρά έτσι από άλλες κινητοποιήσεις. Συνολικά συνεισφέραμε σε όλες αυτές τις διεργασίες, μικρές και μεγάλες, οι οποίες οδήγησαν στο μεγάλο ξέσπασμα της Νέας Σμύρνης, το οποίο είχε έτσι και σαν αποτέλεσμα να μπει ένα φρένο σε όλη αυτή την ασυδοσία της αστυνομίας και των χουντοαπαγορεύσεων εκείνο το διάστημα. Όσον αφορά τους εργαζόμενους, μια σειρά από εργατικοί αγώνες λάβανε χώρα έτσι αυτή την τετραετία. Πρωτοστατήσαμε και οργανώσαμε τον νικηφόρο αγώνα των εργαζομένων διανομέων στην eFood απέναντι έτσι στις απολύσεις και τις δουλικές σχέσεις εργασίας που ήθελε να φέρει έτσι με το freelancing. Συμμετείχαμε σε όλους επίσης τους εργατικούς αγώνες που ξέσπασαν στην Κόσκο, στη Λάρκο, στον αγώνα των εκπαιδευτικών ενάντια στην αξιολόγηση, των εργαζομένων στη Μαλαματίνα και ούτω καθεξής. Αυτοί οι αγώνες πρέπει να μας δείχνουν ακόμα τον δρόμο. Γιατί αυτοί οι αγώνες στόχευσαν τον πυρήνα του νόμου Χατζηδάκη. Όλα αυτά τα αιτήματα που έθεσε ο νόμος Χατζηδάκη τα χτύπησαν στην πράξη και το ότι ακόμα ο νόμος Χατζηδάκη δεν εφαρμόζεται 100% σε κάθε χώρο δουλειάς είναι αποτέλεσμα αυτών έτσι των αγώνων. Για το ξέσπασμα του πολέμου το θέσαμε έτσι πολύ ψηλά κατευθείαν στην πολιτική μας καμπάνια. Πρωτοστατήσαμε από την αρχή στην οργάνωση έτσι αντιπολεμικών κινητοποιήσεων. Πραγματοποιήσαμε ένα μεγάλο άνοιγμα σε χώρους δουλειάς, σε σχολεία, σε σχολές για να δημιουργηθεί ένα μαζικό αντιπολεμικό κίνημα το οποίο θα θέτει στο στόχαστρο πρώτα και κύρια την κυβέρνηση Μητσοτάκη, τους Ευρωπαίους Συμπεραλιστές, τον ΝΑΤΟ, τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πρώτα και κύρια δηλαδή αυτούς οι οποίοι είναι οι κύριοι υπεύθυνοι και για τον πόλεμο αλλά και οι κύριοι υπεύθυνοι απέναντι σε εμάς που καταργούν τα δικά μας δικαιώματα. Δεν μείναμε σε μια λογική ίσων αποστάσεων το οποίο τελικά καταλήγει στο να μην κάνεις τίποτα και να μην παίρνεις καμία θέση. Τώρα, η μαζική συμμετοχή νεολαίας, εργαζομένων, φτωχών λαϊκών στρωμάτων στις πρόσφατες μεγάλες διαδηλώσεις για το έγκλημα στα Τέμπη απέδειξε με τον καλύτερο τρόπο ότι αυτή η άποψη η οποία λέει ότι οι αγώνες δεν γίνονται ή τέλος πάντων δεν μπορούν να πετύχουν απέδειξε το πόσο λαθασμένοι ήταν. Αγώνες όχι μόνο μπορούν να ξεσπάνε, ξεσπάνε συνεχώς και μπορούν να είναι και νικηφόροι.
Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, σε όλο το πλανήτη, εργαζόμενη νεολαία βγαίνει στον δρόμο και παλεύει. Στη Γαλλία βρίσκεται έτσι σε εξέλιξη μια μεγάλη εξέγερση, ακόμα μία τα τελευταία έτσι χρόνια. Στη Γερμανία, αυτή τη στιγμή, γίνονται οι μεγαλύτερες απεργίες εδώ και μια δεκαετία, με αίτημα έτσι αυξήσεις του μισθού και ενάντια στην ακρίβεια. Και σε μια σειρά έτσι από χώρες στη Λατινική Αμερική, στην Ασία, στις Ηνωμένες Πολιτείες, έχουμε μαζικούς έτσι αγώνες των εργαζομένων και της νεολαίας. Προχωρώντας στο δεύτερο κομμάτι που αφορά έτσι το πρόγραμμά μας, λοιπόν, καταρχήν, δεν πρέπει να κλείνουμε τα μάτια ή να έχουμε έτσι οποιαδήποτε αυταπάτη. Όπως είπε και η Νάντια, οι καπιταλιστές, η αστική τάξη μας έχουν κηρύξει τον πόλεμο. Ένα νομό ταξικό πόλεμο. Και δεν θα σταματήσουν μέχρι να μας εξοντώσουν. Πρέπει και εμείς να συνεχίσουμε, να αρχίσουμε, καταρχήν και να συνεχίσουμε να τους πολεμάμε χωρίς αυταπάτες. Να μην δείξουμε κανένα έλεος. Όπως μας παίρνουν συνεχώς τα χρήματα, όπως μας μειώνουν τους μισθούς, έτσι και εμείς να πάρουμε τα χρήματα από τους ισχυρούς λογαριασμούς των πλουσίων. Όπως αυτοί χαίρονται και πλουτίζουν που, όταν δουλεύει η οικονομία τους, έτσι και εμείς πρέπει να παλέψουμε για να λειτουργήσει η οικονομία για τις δικές μας ανάγκες και όχι για το δικό τους το κέρδος. Όπως αυτοί περιορίζουν τα δικά μας δικαιώματα, τις πολιτικές μας ελευθερίες, έτσι και εμείς πρέπει να τους απαγορεύσουμε να αποφασίζουν αυτοί για τις δικές μας τις ζωές. Για να απαλλαγούμε από όλους αυτούς, πρέπει να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Πρέπει να προωθήσουμε ένα ριζοσπαστικό, ένα ταξικό πρόγραμμα σωτηρίας για να πληρώσουν οι πλούσιοι. 5 σημεία για αυτό το πρόγραμμα. 1. Εθνικοποίηση των υπηρεσιών, των υποδομών, ενέργεια, νερό, συγκοινωνίες, μεταφορές, των τραπεζών και όλων των τομέων κλειδιά της οικονομίας. Επανακρατικοποίηση όσων οργανισμών υπηρεσιών έχουν ιδιωτικοποιηθεί χωρίς αποζημίωση και κάτω από εργατικό έλεγχο. Και επίσης βαριά φορολογία στο μεγάλο κεφάλαιο και στα κέρδη των πλουσίων. Φτάνει με τις δολοφονίες νέων και εργατών στο βωμό έτσι του κέρδους κάποιων ιδιωτών και εταιριών. Πρέπει να πάρουμε, όπως είπα, τον πλούτο που λιμνάζει στους ουσκομμένους λογαριασμούς των καπιταλιστών, να ξαναβάλουμε μπροστά την παραγωγή για να μπορέσουμε να καταπολεμήσουμε έτσι έμπρακτα την ανεργία. Για να λειτουργήσει η οικονομία πραγματικά για τις δικές μας ανάγκες, να δούμε τι προβλήματα υπάρχουν και να στοχεύσουμε εκεί και όχι να πλουτίζουν από το δικό μας τον ιδρώτα μια χούφτα καπιταλιστές. Λεφτά για δημόσια δωρεάν υγεία και παιδεία. Για ένα πραγματικά κοινωνικό πρόγραμμα. Με κατάργηση του ΦΠΑ, με πλαφόν σε τιμές τροφίμων και βασικών αγαθών. Με κατάργηση του χρηματιστηρίου ενέργειας, με πραγματικές αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις, που να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Με προστασία του περιβάλλοντος, με κατάργηση του νόμου Κεραμέως, του νόμου Χατζηδάκη και όλων των μνημονιακών, αντιεκπαιδευτικών και αντεργατικών νόμων. Έξοδος από το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, άμεση πάυση πληρωμών και μονομερής διαγραφή του χρέους. Και καθιέρωση εθνικού νομίσματος. Αυτή είναι η υπεύθυνη για τα μνημόνια διαρκείας, για τα εκατοντάδες αντεργατικά μέτρα, τα οποία έτσι έχουν εξαθλιώσει το βιωτικό επίπεδο των φτωχών λαϊκών μαζών. Όσο παραμένουμε συμμετοχή και παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ευρώ, σημαίνει μνημόνια για πάντα, σημαίνει νέα αντεργατικά μέτρα, σημαίνει ιδιωτικοποίησεις, σημαίνει δολοφονίες. Έξοδος από το Ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν σημαίνει απομόνωση, όπως προσπαθούν έτσι να παρουσιάσουν, σημαίνει σύνδεση με όλους τους υπόλοιπους λαούς της Ευρώπης, οι οποίοι αγωνίζονται και παλεύουν απέναντι στις ίδιες νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Να φύγουμε από το ΝΑΤΟ, να διώξουμε τις βάσεις του θανάτου των Αμερικανών, καμία συμμετοχή στον πόλεμό τους, καμία συμμετοχή στις κυρώσεις στις πλάτες των λαών και ένα μαζικό όχι έτσι στους εξοπλισμούς. Η πολεμοκάπηλη, τυχοδιοκτική πολιτική τους μας μετατρέπει σε στόχο, γεννά όλο και περισσότερους νέους κινδύνους συνολικά έτσι για τον ελληνικό λαό. Επίσης, κάθε ευρώ το οποίο δίνεται είτε για τον πόλεμο στην Ουκρανία, είτε για τον ΝΑΤΟ, είτε για τους εξοπλισμούς, είτε για την αποπληρωμή του χρέους, όλα αυτά τα χρήματα χάνονται από τη δημόσια υγεία, από τη δημόσια παιδεία, από τους μισθούς, από τις συντάξεις, από τις ανάγκες της κοινωνίας. Τελευταίο σημείο του προγράμματος, υπεράσπιση και διεύρυνση των δημοκρατικών δικαιωμάτων και ελευθεριών. Με δημιουργία επιτροπών δράσης και αλληλεγγύης, με ένα σκληρό αγώνα έτσι απέναντι στα μνημόνια. Με τη συλλογική αντιμετώπιση του κύματος φτώχειας και εξαθλίωσης, του κράτους έκτακτης ανάγκης και της καταστολής, της απειλής του πολέμου. Με δομές αυτοοργάνωσης παντού για να υπερασπιστούμε τα δικαιώματά μας και να επιβάλλουμε το δίκιο μας. Η ενίσχυση ενός τέτοιου προγράμματος είναι η μόνη χρήσιμη επιλογή. Ενός πραγματικού μεταβατικού προγράμματος, το οποίο ξεκινάει από την σημερινή κατάσταση και μέσα έτσι από την ανάπτυξη των αγώνων και της αυτοοργάνωσης των μαζών, ανοίγει τον δρόμο για το στρατηγικό μας στόχο, τη σοσιαλιστική επανάσταση. Η ΟΚΔΕ κατεβαίνει στις εκλογές μιλώντας τη γλώσσα της αλήθειας. Δεν κάνουμε συμβόλαιο με τον αγώνα, δεν κάνουμε συμβόλαιο με τη νίκη, κάνουμε συμβόλαιο με τον αγώνα. Έχουμε ένα πρόγραμμα αντικαπιταλιστικό, επαναστατικό, ένα σχέδιο αγώνα.
ανασυγκρότησης και ανασύνθεσης του εργατικού κινήματος. Απαραίτητα για να μπορέσουμε έτσι να αντιμετωπίσουμε τα ζωτικά προβλήματα των εργαζομένων, των φτωχών λαϊκών στρωμάτων και της νεολαίας. Για να συμβάλλουμε στην οργάνωση της αντίστασης και της αντεπίθεσης των εργατικών λαϊκών μαζών, αξιοποιώντας όλες τις πρόσφατες έτσι εμπειρίες και αγώνες του τελευταίου διαστήματος, της Νέας Σμύρνης, των εργατικών αγώνων, του μεγαλειώδους έτσι ξεσπάσματος των μαζών μετά το έγκλημα στα Τέμπη. Για να αναδείξουμε επίσης την αναγκαιότητα μιας νέας επαναστατικής αριστερής δύναμης, η οποία θα έχει μια στέρεη εργατική κομμουνιστική αναφορά, που δεν θα υποκύπτει ή θα προδίδει τους εργαζόμενους με την πρώτη δυσκολία, που δεν θα τρέχει με κάθε ευκαιρία πίσω από διάφορες ξένες σημαίες εγκαταλείποντας τις αρχές της, που δεν θα χαρακτηρίζεται από έναν εκλογικό κρετινισμό, που θα παλεύει ενάντια σε αυτή την υποτιθέμενη ενότητα που πλασάρουν διάφοροι αριστεροί με μόνο στόχο τις εκλογές και θα παλεύει για την ουσιαστική ενότητα των εργαζομένων μέσα στους αγώνες και τους χώρους δουλειάς. Που θα βασίζεται, θα αναδεικνύει, θα προσπαθεί έτσι να εμπλουτίσει την ιστορία, τις παραδόσεις και τις εμπειρίες του εργατικού κινήματος και δεν θα χάνεται σε κάθε λογή σε έτσι ιστορικούς αναθεωρητισμούς, σε δικαιωματισμούς και ταυτοτισμούς, σε επικίνδυνα δηλαδή νεοφιλελεύθερα ιδεολογήματα τα οποία διαιρούν και αποπροσανατολίζουν τους εργαζόμενους και την νεολαία. Μια τέτοια επαναστατική αριστερά είναι βασική προϋπόθεση για να μπορέσουμε να ξυλώσουμε τα μνημόνια και το καθεστώ τους, το κράτος τους, για να μπορέσουμε να καταργήσουμε την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Αυτή η πολιτική είναι η μόνη χρήσιμη επιλογή. Γιατί δεν περιορίζεται σε μια πολιτική αλλαγή, αλλά δίνει το αποφασιστικό χτύπημα στις νεοφιλελεύθερες πολιτικές, σε κάθε παλιό και νέο μνημονιακό, χτυπώντας το κακό στη ρίζα του. Παλεύοντας δηλαδή για την συνολική ανατροπή του καπιταλιστικού συστήματος και για την εγκαθίδρυση μιας άλλης εξουσίας, μιας κυβέρνησης των εργαζομένων. Τίποτα δεν μπορεί να γίνει από το αστικό κοινοβούλιο. Έχει φτάσει στα όρια του και το μόνο που έχει να προσφέρει πλέον είναι κράτος έκτακτης ανάγκης και σκληρή καταστολή. Τα κόμματα, τα πρόσωπα, όλες αυτές οι πολιτικές δυνάμεις που μας έφεραν εδώ, οι διάφοροι επιχειρηματίες, τραπεζίτες, όλοι οι φίλοι τους, είναι βουτυγμένοι μέσα στα σκάνδαλα, μέσα στη διαφθορά και έχουν σαπίσει μέχρι το μεδούλι. Αυτή η πολιτική σύψη και αυτή η διαφθορά διαπερνά πλέον όλους τους αστικούς θεσμούς. Δεν σηκώνει καμία έτσι εξυγίανση που λένε διάφοροι. Χρειάζεται μία άλλη δομή εξουσίας στηριγμένη στους αγώνες και την οργάνωση των εργαζομένων. Πολύ πιο δημοκρατική από την λεγόμενη αστική δημοκρατία των πλουσίων και της διαφθοράς, που θα συγκρουστεί μέχρι τέλους με τους καπιταλιστές, τους συμπεριαλιστές και το κράτος τους, που θα ανοίξει το δρόμο για την μόνη πραγματική εναλλακτική για τους εργαζόμενους, τον σοσιαλισμό. Ένα σοσιαλισμό που δεν θα έχει έτσι καμία σχέση με τις προηγούμενες σταλινικές έτσι δικτατορίες του παρελθόντος. Κλείνοντας και εγώ σιγά σιγά, να πω ότι στα ψηφοδέλτια της οργάνωσής μας συμμετέχουν εργαζόμενοι, μέλη διοικήσεων σωματείων, συνδικαλιστές, φοιτητές, άνεργοι, οι οποίοι βρίσκονται στην πρώτη γραμμή των αγώνων σε κάθε χώρο δουλειά, σε κάθε σχολείο, σε κάθε σχολή, σε κάθε γειτονιά. Επίσης, το ψηφοδέλτιο της ΟΚΔΕ συμβολίζει και αναδεικνύει όλους εκείνους τους αγώνες από εκείνο το κομμάτι της εργατικής τάξης με μερική απασχόληση, με ελαστική έτσι και μαύρη εργασία, ανασφάλιστους, ανέργους, μετανάστες και ούτω καθεξής, το οποίο έτσι αποσιωπάται συνολικά από τα μέσα μαζικής εξαπάτησης, από τη συνδικαλιστική γραφειοκρατία και την αστική διαπλοκή. Στα ψηφοδέλτια της ΟΚΔΕ συμμετέχουν εργαζόμενοι, νέοι, άνεργοι, οι οποίοι έπαιξαν και παίζουν σημαντικό ρόλο σε όλα τα κινήματα, σε κάθε μικρό και μεγάλο αγώνα. Για την ενίσχυση λοιπόν και την νίκη των αγώνων, για την αντεπίθεση των εργαζομένων, για μια αριστερά επαναστατική, στις 21 Μάη πρέπει να κάνουμε μια πραγματικά χρήσιμη επιλογή. Πρέπει να ψηφίσουμε την ΟΚΔΕ και πρέπει το επόμενο διάστημα μετά τις εκλογές να συνεχίσουμε να βρισκόμαστε στους αγώνες για την υπεράσπιση και διεύρυνση των δικαιωμάτων μας.